Λέω να μην μιλήσουμε καθόλου γι' αυτό. Να προσπεράσει έτσι. Οι μαχητές του ανέμου. Τίποτα άλλο. Ξέρεις πώς το βλέπω αυτό έτσι, σαν ξερολούχο. Γι' αυτό πάμε παρακάτω. Για να το δω λίγο. Εντάξει. Σοκαριστικό. Απίστευτος κόσμος, έναν κατεστραμμένο κόσμο, πολύ φαντασία, πολύ ζουμί και δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Το παίζε πολύ η Air 3. Πάρα πολύ. Δηλαδή, ξέρεις, δεν τον νίκιαζα γιατί έλεγα εντάξει θα το παίξει η Air 3. Και θυμάμαι ότι το είχα δει μια μέρα πριν του Thundercats, πριν την έναρξη, ξέρω εγώ. Και τσοκόμπο. Ναι. Μήπως είναι τσοκόμπο πριν τα τσοκόμπο. Άστο λίγο. Άστο λίγο. Κράτα τα λίγο έτσι να κοσμεί το ράπι. Ενώ εγώ μεγαλώνω και γερνάω, εσύ μεγαλώνεις και ομορφαίνεις. Σε πεθύμησα, θείε. Χαίρομαι τόσο που σε ξαναβλέπω. Ήρθες πάνω στην ώρα. Καβαλά στον άνεμο σαν να είναι αλογάκι. Ο πατέρας λέει, είμαι ακόμα αρχάρια. Ξέχασα να σου συστήσω το φίλο μου. Τον έσωσα από τις δαγκάνες μιας τεράστιας αλογόμυγας. Και επειδή ήταν λίγο ζόρικη η αλογόμυγα, τη σκότωσα. Α, γι' αυτό η γιγάντια γοργόνα σε κυνήγησε, σίγουρα θα θύμωσε. Έτσι φαίνεται. Πρόσεχες, άντρα. Αυτός ο διαβολάκος είναι ακόμα σε άγρια κατάσταση. Δαγκώνει. Ζούδι, για έλα εδώ. Πρόσεχε να σε δαγκώσει. Οχ, μη φοβάσαι. Δεν θα σου κάνω κακό. Σίγουρα δεν θα με δάγκωνε αν ήξερε ότι είμαι φίλη του. Φίλη? Ήσουν λιγάκι τρομαγμένο. Θεία Γιούρα, μπορώ να τον πάρω μαζί μου? Ασφαλώς, άντρα. Τον λατρεύω. Ευχαριστώ, θεία, ευχαριστώ. Κοιτάξτε, γοργόνες, το μραβέκο μου. Αντίτε, το Μάρια, σταματήστε. Εσύ, για πλησίασε. Σε κρεμάσω λιποτάχτη. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Αυτός είναι ο δαίμονας, ο δαίμονας. Ναι, Βασίλισσα Ελένα. Η Βασίλισσα Ελένα. Είναι τρομερό αυτό. Τώρα είμαστε χαμένοι. Επίθεση! Θέλω να εξολοθρεύσεις όλες τις γοργόνες. Κατασπαραξέτες όλες, κόψτες! Αυτό ήταν. Τώρα αρχίζει η μεγάλη καταστροφή. Απάνω τους! Κάψτε! Πάλι δεινόσαυροι, η επιστροφή των δεινοσαύρων. Γι' αυτό το θυμάμαι όταν ήμουν πραγματικά πάρα πολύ μικρός. Ναι. Δεν ξέρω να το θυμάσαι. Αυτό νομίζω ότι ήταν μαζί με ηθοποιούς. Ήταν ένα μπλέξι κάτι. Ναι, λίγο κινούμενο σχέδιο. Και κοστούμια με δεινόσαυρους και λίγο καρτούν εκεί χαρακτήρες. Και εντάξει, για την εποχή του βλεπόταν. Τώρα δεν πρέπει να βλέπετε καν, δεν το έχω βάλει. Το θεωρώ ότι και τότε δεν μ' άρεσε. Όχι, εμένα μ' άρεσε. Το έχω δηλαδή έτσι αναμνήσεις τα πρώτα δηλαδή. Δεν θυμάμαι καν πόσο να ήμουν τότε. Καλά, ναι. 5 ετών, πραγματικά. Τα παλιά, αλλά ήταν από αυτά που
Και εγώ το ξύνιζα δηλαδή. Ναι, επειδή είχε αυτό. Ναι, το μπλέξιμο δηλαδή. Okay. Κάντο σωστά, δεν ξέρω. Πολύ μεταγενέστερο. Ναι, αλλά εντάξει, άξιο αναφοράς. Απέσιο εξώφυλλο, καμία σχέση δηλαδή. Το έχει, δεν ξέρω. Πριγκίψα Μονονόκε. Από το δημιουργό της Ναυσικά of the Valley of the Wind που είπαμε πριν, Μαχητές των Ανέμων. Συνταρακτικό. Το είδαμε πολύ πιο μεγάλη. Μιλάμε για 99, 2000 λέει εδώ. 2000 έχω στην Ελλάδα. Συνταρακτικό. My prince, are you prepared to learn what fate the stones have foretold you? Yes. There is evil at work in the land to the west, Prince Ashitaka. My name is Ashitaka. I've traveled far from lands to the east. Go away. Φαντασία. Αγαπημένο. Αγαπημένο. Όπως επίσης αγαπημένο και έτσι για πολύ ευαίσθητες ψυχές. Ήταν λίγο μελαγχολικό έτσι. Όπως όλα αυτά που βλέπαμε. Είπαμε, γιατί δείχνει λίγο έτσι από το εξώφυλλο και αυτά για χαρούμενο. Ναι, ή ότι είναι κοριτσίστικο, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά είναι τύπου, ξέρω εγώ, κάτι. 12 μήνες. Σκληρό. Σκληρό ναι. Και συμπαθητικό ταυτόχρονα. Ήταν μιας μίξης συναισθημάτων. Ήταν με την ορφανή υπηρέτρια, την οποία κακομεταχειριζόντουσαν. Δηλαδή ήταν στα όρια του, είναι για την ηλικία μας, αλλά ίσως και να μην είναι τελικά. Καλώς ήρθες. Πήγαινε κοντά στη φωτιά. Κάτω κοντά στη φωτιά να ζεσταθείς. Ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται να πλησιάσω περισσότερο. Είναι τόσο ζεστά εδώ. Είναι μεσάνυχτα. Αρχίζει ο καινούριος χρόνος. Πού πας τέτοια ώρα? Δεν ήθελα να βγω, αλλά με στείλανε να βρω χιονολούλουδα. Γι' αυτό βγήκα. Χιονολούλουδα? Σας φαίνεται αστείο, αλλά μέχρι πριν από λίγο δεν ήταν αστείο και για μένα αυτό καθόλου. Τέλος πάντων, τώρα χάρη στην καλοσύνη σας αισθάνομαι καλύτερα. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους σας που με αφήσατε να ζεσταθώ. Τώρα πρέπει να φύγω. Ελπίζω να ξανασυναντηθούμε κάποτε. Για στάσου. Δεν υπάρχει λόγος να φύγεις τόσο γρήγορα. Πού θα πας? Πού θα βρεις χιονολούλουδα μες στο χειμώνα? Το δάσος κοιμάται. Τέτοια εποχή δεν υπάρχουν λουλούδια. Πίστεψέ με, το ξέρω καλά. Είναι πολλά πράγματα που ξέρουμε εγώ και τα αδέλφια μου. Ξέρουμε για όλα τα πράγματα της φύσης στον κόσμο. Ξέρουμε ακόμα και για σένα. Πώς ξέρετε για μένα? Είναι απλό. Είμαστε οι 12 μήνες. Οι 12 μήνες είπες? Ναι, εγώ είμαι ο Απρίλης και ξέρω καλά τι κάνεις τον Απρίλιο. Είμαι ο χιονισμένος Δεκέμβρης. Ξέρω τι κάνεις το Δεκέμβριο. Ταΐζεις τα πουλιά και τα πεινασμένα ζωάκια του δάσους. Είμαστε φίλοι σου και ξέρουμε πως είσαι ένα καλό κορίτσι που δουλεύει πολύ σκληρά. Σου αξίζει καλύτερη τύχη. Τι λες αδελφέ Ιανουάριε? Το γνωρίζεις το κοριτσάκι? Θα το βοηθήσεις? Τι λέτε εσείς αδέλφια μου? Φύγε χειμώνα, ας λιώσει το χιόνι, αφήστε το δάσος ελεύθερο. Μη φοβάσαι μικρή μου. Πραγματικά διαμαντάκι. Πολύ δυνατό. Τα μαγικά ταξίδια του πακοτσωμένου γάτου. Ο συγκεκριμένος γάτος είναι η μασκότ της Toei, έτσι, Toei Animation.
Δεν ξέρω πώς ήταν το πρώτο που έβγαλε και οπότε αποφάσισε. Το μεταξύ αυτό είναι. Δεν ξέρω αν το πρώτο, πρέπει να χρησιμοποιήσει τη μασκότη σε μια γνωστή ιστορία, έτσι. Ναι. Είναι τα μαγευτικά ταξίδια του παπουτσωμένου γάτου. Στην ουσία είναι το δεύτερο. Και στην ουσία δεν είναι η ιστορία του παπουτσωμένου γάτου, είναι 80 μέρες ταξίδι του κόσμου σε 80 ημέρες. Μια διασκευή του κλασικού παραμυθιού με τον παπουτσωμένο γάτο. Εν τω μεταξύ μου κάνει μεγάλη εντύπωση εδώ πέρα τα ταξίδια. Τα ανορθόγραφα, δεν ξέρω, μπορεί να είμαι και χαζός, αλλά νομίζω ότι τα ταξίδια δεν γράφονται έτσι. Όπως και εδώ. Παρ' όλα αυτά το τρώγαμε αμάσιτο και πηγαίναμε στο σχολείο και το γράφαμε έτσι επειδή ο παπουτσομάδος γάτος ήξερε. Φοβερό, φοβερό. Είναι για την ηλικία, την παιδική την τότε. Πούντος! Πέρο, κάνε γρήγορα! Πού το πας στο πιάτο, εδώ! Έλα εδώ Πέρο, πού είναι η παραγγελία μου, Περιμένετε, δεν ήρθε ακόμα η σειρά σας. Η σειρά μου, θα σου δώσω κάτι για να ξεχάσεις τη σειρά μου. Δεν τρέχει τίποτα, κύριε. Στάσου, πού πας? Στην υγειά μας. Δεν μου λέτε κύριε Δήμαρχε, εμένα κοροϊδεύετε τώρα. Κάθε άλλο σε γράμμον, ηρεμήστε παρακαλώ. Ρίξτε μια ματιά στην εφημερίδα. Μα ήδη ο Ρίγα του Σουέζ άνοιξα, δεν το βλέπετε. Να το γράφει εδώ. Τώρα μπορεί να κάνει κανείς το γύρο του κόσμου μόνο σε 150 μέρες, κύριε, μόνο. Μπούρδες, εγώ έκανα πριν 3 χρόνια για 3η φορά το γύρο του κόσμου και χρειάστηκα ακριβώς 12 μήνες, 365 μέρες δηλαδή, και η εφημερίδα λέει μόνο 150, είναι πολύ χοντρό ψέμα αυτό. Οι Times δεν λένε ποτέ ψέματα. Σιωπή, λένε ψέματα, το λέω εγώ, πάει και τελείωσε. Δεν συμφωνείτε? Έφτασα και το special, έτοιμο! Πολύ ωραία, ευχαριστώ Πέρο. Δεν κάνει τίποτα. Είναι πολύ καλό πράγμα οι εφημερίδες, έτσι. Πώς το έπαιξε αυτό? Μας ενημερώνουν σωστά για όλα τα γεγονότα, όπως οι Times. Δεν συμφωνείτε, κύριε Πρόεδρε? Συμφωνώ απόλυτα. Πολύ σωστά. Σιωπή, εγώ το λέω και επιμένω. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ο γύρος του κόσμου σε 150 μέρες. Πάνε χαμένα τόσο ωραία φαγητά. Μάλιστα, κύριε, πάντως 150 μέρες είναι πολλές για το γύρο του κόσμου. Εμένα θα μου φτάνανε 80 μέρες. Μόνο σε 80 μέρες, Δεν γίνεται αυτό. Μόνο σε 80 μέρες λες λοιπόν, Βεβαίως, σε 80. Μπορείς εσύ να κάνεις το γύρο του κόσμου μόνο σε 80 μέρες? Αδύνατον. Παρακαλώ μην ανακατεύεστε. Βεβαίως μπορώ. Βεβαίωτατα. Βάζω στοίχημα. Στοιχηματίζω όλη μου την κινητή και εκείνη την περιουσία. Τι είναι αυτό, για φαντάσου. Εγώ βάζω στοίχημα την περιουσία μου και τώρα θα βάλει στοίχημα τη ζωή του, ναι. Άση θα γίνει σκλάβος μου για όλη του τη ζωή. Λοιπόν, δέχεσαι αυτό το στοίχημα? Εντάξει, δέχομαι. Δέχομαι. Κι εγώ δέχομαι. Κι εγώ μαζί σου. Έχετε δηλαδή υπόψη σας περί τίνος πρόκειται, κύριε? Ένα ταξιδάκι. Πού θα πάμε? Γύρω από τον κόσμο σε 80 μέρες. Μα δεν γίνεται αυτό. Ωραίο, ευχαριστώ. Εντάξει, και αυτό είναι κλασικό. Η μηχανή του χρόνου και οι 3 σωματοφύλακες. Αρκετά τίμιο, αρκετά καλό, πολλές αναμνήσεις. Διαστημικό έτσι, ναι, ωραία φαντασία κτλ. Εντάξει, έχει και κάτι άκυρα μέσα. Εντάξει, ναι, σε γενικές γραμμές, πολύ καλό. Εντάξει, όλα αυτά είναι η παιδική μας ηλικία, είναι οι αναμνήσεις μας. Ήταν από αυτά που είχα ένα ανάμεικτο συναίσθημα, ή μ' άρεσε πολύ ή κάπου μου ξύνιζε ή ξέρεις, είχα ένα... Αλλά ωραίο, σαν σύνολο ήταν φοβερό. Για ματάκια. Ναι. Μα πού βρίσκομαι? Μα στη γη. Για τραβηχτείτε το παρακαλώ χωρίς πολλά λόγια. Ορκίζομαι ότι δεν θέλουμε να σας κάνουμε κακό. Αλήθεια, δεν μοιάζουν κακοί. Εγώ μάλιστα τους βρίσκω πολύ συμπαθητικούς. Πολύ καλά. Περίεργο, δεν μοιάζεις να είσαι από τη γη. Γιατί είσαι τόσο αστεία ντυμένη? Μα δεν είμαι από τη γη. Έρχομαι από το βασίλειο των παιδιών. Το βασίλειο των παιδιών? Λέει ότι της κατεβαίνει στο κεφάλι. Δεν λέω καθόλου ότι μου κατεβαίνει στο κεφάλι. Και μάθετε ότι το βασίλειο των παιδιών βρίσκεται στο πιο όμορφο πλανήτη του γαλαξία.
Ταξιδεύαμε με το σκάφος μας όταν ξαφνικά μας επιτέθηκαν οι απέσιοι ηχθώδιοι. Αλλά χάρη σε εσάς, φίλοι μου, σωθήκαμε και σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Το μεταξύ τίτλοι άκυροι, έτσι, παρόλο που συνδέονται μεταξύ τους. Εντάξει, οκ. Εννοείται. Θα βάλω μια τελείως άκυρη κασέτα. Μοιάζει σαν σκουπίδι. Δηλαδή, εντάξει, λες τι είναι αυτό, αυτό είναι για... σαν το ζωγράφισε... Το Ρώσο είναι αυτό το... Ναι, ο Λύκος και ο Λαγός. Αυτό το παίζε πολύ η τηλεόραση. Δεν θυμάμαι, TV Magic το παίζε, ήταν Μπόλεκ και Λόλεκ και αυτό παίζανε μέρα νύχτα σε κάποιο κανάλι. Καλό, τίμιο. Αλλά ήθελα να το δείξω για το απέσιο σχέδιο. Βέβαια είναι σε χάρτινο κουτί. Υπήρξαν κάποιες περιόδους, νομίζω σε περιοδικά εφημερίδες, κάπου υπήρχε μια περίεργη διανομή που το κάνανε σε χάρτινο κουτί. Στα μετάγραφα. Ναι, ήταν πιο πολύ σε πιο low, πώς θα λένε, κυκλοφορία. Μέγαρο νεαρού τεχνίτη. Εξώφυλλο. Πάντα μην το βλέπω. Γιατί σου βγάζω εδώ πέρα 30.000 μίλια κάτω από τη θάλασσα. Ναι. Σκολάκι κι αυτό. Εντάξει, έχουμε και ένα τίγρη εδώ λίγο περίεργο. Κοίτα, αυτό ήταν δυσκολάκι και στα βίντεο κλαμπ. Ναι, και εγώ δεν το είχα δει μικρός. Το έμαθα μετά. Ναι. Δεν το θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι να το έχω δει, αλλά πρέπει να ήταν μόνο σε ένα βίντεο κλαμπ και δεν το ξανάδα ποτέ. Δηλαδή δεν το φέρανε. Δεν ξέρω τι γινόταν τότε. Περίεργα πράγματα. Αλλά ωραίο. Ναι. Άνιμε, τα ωραία τα σχέδια έτσι του 80, του 70 να σου πω. Θύμιζε και λίγο σχέδιο της Getter Mars και... Ναι, Τεζούκα, ναι, Astro Boy και τέτοια, ναι. Το ιαπωνικό, το απλοϊκό, το αλλά πρώτα, ταυτόχρονα και... Ωραίο. Τι είναι, Τσίτα? Τι συμβαίνει? Σεισμός!
εδώ, δεν κινδυνεύουμε. Το σκάφος σφινώθηκε στον βράχο. Πού είσαι, Κταπόδη? Λέγε, καπετάνι μου. Βγες έξω να δεις. Μόνος μου. Και βέβαια μόνος σου. Μη φοβάσαι, άντε. Ναι. Βάλε πολύ δύναμη στα πόδια σου και σπρώξε. Isa μου, βάλε την όπιστα να ξεκολλήσουμε. Έγινε. Καλέ μου άνθρωπε. Τι θέλεις? Μου έπεσε ένα μαργαριτάρι. Πού σου έπεσε? Εκεί κάτω. Πού είναι? Προς τα εκεί κύλησε. Κατάλαβα το κόλπο σας. Θέλετε να με στραγγαλίσετε, έτσι? Κάντε πίσω όλοι. Και εσύ, μέσα. Γρήγορα. Γρήγορα. Το κλειδί. Άνοιξε γρήγορα, άνοιξε. Κοίτα, όρμα. Έτσι, δεν μπορούσε να λείπει από τη συλλογή. Commandos Delta. Ναι. Action Force. Εναντίον Κόμπρας όμως. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτά κυκλοφόρησαν πριν τη σειρά στο Mega. Δηλαδή στο τέτοιο. Γι' αυτό ήταν Action Force, ενώ στο Mega ήταν σαν G.I. Joe. Γιατί και οι φιγούρες όταν κυκλοφόρησαν, από ό,τι έχω ακούσει γενικά, εδώ στην Ελλάδα ήταν Action Force, τα αγγλικά δηλαδή. Ναι, γιατί ας πούμε ήταν ο Αμερικάνος ήρωας, στην Ευρώπη θέλουν να το κάνουν ότι ξέρεις κάτι, τους Αμερικάνους τα εκθιάζουμε, ας πούμε. Δυσκολάκι. Αυτό να πω ότι μου το είχε δώσει ο Στέλιος ο Στρογγυλός για να το περάσω σε DVD, για να το κάνω σε ψηφιοποίηση. Άθλια η μεταγλώτηση. Θεωρώ ότι όλα τα G.I. Joe σε βιντεοκασέτα, νομίζω ότι είχαν και κάθε βιντεοκασέτα είχε και άλλη μεταγλώτηση, έτσι, άλλη ηθοποιεί τελείως. Καμία σχέση με τη μεταγλώτηση του Mega που ήταν υπερβολικά ποιοτική. Αλλά πολύ καλό. Και ας με διορθώσει, γιατί εγώ θυμάμαι, έχω μια θύμηση στο μυαλό μου ότι μου είχε πει ότι ξέρεις κάτι, αφού την περάσαμε κράτησε το, αλλά άμα όντως το κράτησα επειδή είμαι χαζός εγώ και το ξέχασα, ας μου πει να τη δώσω πίσω. Νάσα. Καλό. Ομάδα δράσης. Εχμάλωτη της Κόμπρα. Ομάδα δράση είναι ο κωδικός μονάδας εκπαιδευμένης για άμεση επέμβαση. Αποστολή της, η υπεράσπιση της ανθρωπότητας από την εγκληματική οργάνωση Κόμπρα. They're always there, fighting for freedom over land and air. Περίμενε, έρχομαι! Στάσου! Θα επισκεφθείς αργότερα τους δικούς σου. Έχουμε συναγερμό τώρα. Να πάρει ευχή. Η Κόμπρα θα μου το πληρώσει. Λυπάμαι. Τα πράγματα αυτή τη φορά είναι άσχημα. Να είμαστε, Lady J. Η έκρηξη έγινε πριν 2 ώρες. Η πόλη εκτενώνεται επειγόντως. Ω Παναγιά μου. Μοιάζει με μυστική εγκατάσταση της Κόμπρα. Μπράβο, Θράσος. Μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και δεν είναι μόνο αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό γυρεύουμε. Έχουμε κι άλλο πρόβλημα. Λείπει ο κόσμος μας. Σκάρλετ, Μπάρμπεκιου, Κουίκι, Σίπρεκ, Θάντερ, Σπίριτ. Είναι όλοι με άδειες. Να τους γυρίσω πίσω? Όχι ακόμα. Αλλά ειδοποιήστε τους άλλους να είναι σε ετοιμότητα να γυρίσουν πίσω αμέσως. Κατάσταση συναγερμού, πάμε.
Ναι, τι συμβαίνει? Η δύναμη δράση φυλάει τα κρύσταλλα. Να επιτεθείτε τώρα. Να τους ευνηδιάσετε πριν ετοιμαστούν. Δεν μπορούμε, δεν γίνεται. Μια βολή λάθος και τα κρύσταλλα θα τιναχτούν στον αέρα. Δεν θέλω δικαιολογίες. Θέλω αποτελέσματα. Τώρα αμέσως. Περίμενε, έχω ένα σχέδιο. Πες μου, διοικητά, ποιος θέλεις να μην πάθει τίποτα από όλο τον κόσμο? Εγώ. Είσαι τρελός? Και η μητέρα, ο πατέρας, η αδελφή σου, ο αδελφός σου? Κατάλαβα. Αλλά η ταυτότητα των μελών της δύναμης δράσης είναι άκρος απόρριτη. Θα βρεις ποιοι είναι? Θα υποκλέψω τον κομπιούτερ του Πενταγώνου. Τι περιμένεις τότε, κυρία μου? Η μικρή γενναία φρυγανιέρα. Γι' αυτό τι έχεις να πεις? Αυτό μπορώ να πω ότι δεν ήταν και πολύ συνταρακτικό στην καρδιά μου. Το είχα δει απλά στην τηλεόραση, δεν το είχα νοικιάσει ποτέ. Το είχα δει γιατί νομίζω και Χριστούγεννα και τα λοιπά. Βάζανε από Disney και τέτοια και είχε παίξει αρκετά. Ωραίο. Μέχρι εκεί. Τέλειωνε εκεί για μένα. Καλό. Όχι, εμένα μου άρεσε ο Ράιν Μαλικός. Δυστυχώς, δεν το έχουμε σε καλή κατάσταση, όπως βλέπετε. Αλλά και που βρέθηκε έτσι, επειδή ξέρω ότι είναι δύσκολο. Το μεταξύ δεν ήξερα ότι είναι και Disney, έτσι. Ούτε εγώ. Το βλέπαμε μικρή, αλλά ναι, δεν το τέτοιο. Όπως αντίστροφα, νόμιζα ότι το American Story με τον... Πώς λέγονταν ο Πόντικας? Ο Φίβελ. Ο Φίβελ, ναι. Νόμιζα ότι ήταν Disney, αλλά δεν είναι Disney. They're the 5 spunkiest little characters you've ever met. It's a possibility. For years they've been waiting. Can you see? Is it him? And waiting. He loved us. That's right. For their master to come home. Master! Blanky! We've been dumped, abandoned. We're not gonna give up hope. But now their waiting is over. We're going out to find him. What? We're gonna go out and find the master. Join a brave little toaster and his unusual pals on a magical journey. I'm ready. Through a world of mysteries. Light! I see light! Fantasy. Laughter. And adventure. It's an exciting, strange, and fantastic voyage where you'll see scary places. Hey, fellas, look! A whole lot of little creatures. A few odd contraptions. But I can't open a lamp and a shaver. And some devices that are simply remarkable. Yeah. They're 5 plucky appliances determined to find their master no matter what. Yeah, no matter what. Join an inquisitive radio. Well, what does that mean? A bright little lamp. I'm glad we don't have to do this every day. A snuggly blanket. A crotchety old vacuum cleaner. You're telling me. And a brave little toaster. Time to go. In a heartwarming story for the entire family. Plug into the adventure of The Brave Little Toaster. Laser Tag Academy. Αυτό είναι ένα από τα λίγα τα οποία δεν κυκλοφόρησε ποτέ σε DVD γενικώς. Έχει μείνει μόνο VHS παγκοσμίως, έτσι. Και πλάκα στην πλάκα είναι ότι τα διασωθέντα VHS, η καλύτερη εικόνα είναι σε ελληνικά. Έτσι, δηλαδή υπάρχει αγγλικό που είναι με πολλά χιόνια, πολλά τσαλακώματα. Υπάρχει σε μια άλλη γλώσσα πάλι, δεν ξέρω, ισπανικά, ιταλικά, που πάλι δεν είναι. Η καλύτερη ποιότητα αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ σε VHS είναι από Έλληνες που έχουν ανεβάσει ψηφιοποιημένα. Εγώ προσωπικά δεν το έχω δει ποτέ, ούτε ως μικρό, ούτε στην παιδική μου γύρω, και σήμερα δεν το έχω δει ποτέ. Εγώ ξέρεις τι, εγώ πρώτα είχα πάρει τα παιχνίδια. Αυτό είναι σαν προώθηση του παιχνιδιού. Ήταν τα πιστόλια που είχες στο σήμα εδώ πέρα, είχες ακόμα και τη στολή μπορούσες να πάρεις εδώ πέρα, άμα δείτε, το οποίο ήταν ηλεκτρονικό και πώς το λένε, και παίζαμε. Ας πούμε, είχαμε πάρει 2 και ήταν και με τον αδερφό μου, ήταν και ο πατέρας μου είχε πορωθεί με αυτά, γιατί ήταν μια τεχνολογία που τον είχε συνεπάρει και αυτό να είναι. Ήταν πιστόλι λέιζερ που είχε στο στόχο και είχε και ένα περίεργο ήχο σαν τον Git, έκανε Εγώ τώρα που το βλέπω και πίσω με τα σχέδια, ίσως να το σνόμπαρα, επειδή εντάξει, έπαιρνα όλα τα άνιμε εκεί με τους γαμάτους χαρακτήρες και τα ρομπότ. Ναι, αυτό δεν είναι άνιμε. Ένα σκύλο, ξέρω, και κάτι μάτια όπως αυτούς. Είναι περισσότερο σχέδιο Scooby-Doo, Ghostbusters και τα λοιπά.
Ο κόσμος μετά από 1000 χρόνια είναι τέλειος. Η Τζέιμι Τζάρεν, πρωταθλήτρια των αγώνων λέιζερ, είναι η μόνη που έχει την αστρική δύναμη μέχρι που ανακαλύπτει τον Ντράξον Ντράμπο, έναν εγκληματία από το παρελθόν. Η Τζέιμι καταδιώκει τον Ντράξον Ντράμπο ταξιδεύοντας μέσα στο χρόνο. Συναντά τους προγόνους της, τον Ντόμ, την Μπεθ και τον Μίκι Τζάρεν. Ελάτε μαζί μας σε μια περιπέτεια στο χρόνο για να διατηρήσουμε το παρελθόν και να σώσουμε τον ειρηνικό κόσμο του μέλλοντος που έφτιαξε η Ακαδημία Λέιζερ. Ένα τζουμάρου πρέπει να υπάρχει πάντα, ο ηλεκτρονικός και ειδικά αυτό το εξώφυλλο, έτσι. Από τα πιο ωραία εξώφυλλα που έχουν βγάλει. Και έχουν βγει και κάτι άκυρα εδώ πέρα. Το μέρος 3. Λόρε Σαν Σύρο. Εντάξει. Και σε αυτό θέλαμε να βρούμε φιγούρες και παιχνίδια και δεν βρίσκαμε. Δεν υπήρχαν. Από την Bandai, ας πούμε, τη δεκαετία του. Ναι, αλλά και αυτές δεν ήταν κάτι αξιόλογο, έτσι. Εντάξει, για την εποχή ήταν πλαστικά. Ναι, εντάξει. Γιατί αυτά εδώ πέρα ήταν που είχαμε κάτι τερατομάπους, ήταν τώρα. Εντάξει. Αυτό θα μας λένε, τι λέτε για τους τερατομάπους. Όχι, εντάξει. Σωστός, ωραίος ο Τσουμάρος. Είναι 4 βιντεοκασέτες βγήκαν όλες και όλες. Το έκοψε η τρέλα της. Ναι, η τρέλα της ελληνικής κουλτούρας, έτσι. Υποτίθεται ότι θέλει να γίνει πρωταθλητής. Είναι κάτι σαν Pokémon, ρε παιδί μου, η φάση. Ναι. Αλλά ποια είναι η φάση? Ότι σταματήσανε στην 4η τέτοια 2 επεισόδια πριν γίνει πρωταθλητής. Ρε φίλε, βγάλε άλλη μια βιντεοκασέτα που γίνεται πρωταθλητής τουλάχιστον Ιαπωνίας. Γιατί μετά συνέχισε η σειρά και πήγε για παγκόσμιο πρωτάθλημα. Έτσι. Αλλά το Ιαπωνικό πρωτάθλημα ολοκληρώνεται 2 επεισόδια αφού σταματήσαν τη μεταγλώτηση. Ντροπή και έσχος. Μακαρία! Το ξέρω, Τζουμαρού. Είσαι όμως αρκετά δυνατός για να νικήσεις αυτό το βλάκα. Μα δεν ξέρεις, Σαν Σύρο. Ο Κουνούπης πετά σαν πεταλούδα και τσιμπά σαν σφίγγα. Τώρα βλέπεις γιατί ο Κουνούπης είναι στην τάξη των υπτάμενων νεαρών. Αγκούρια! Οι υπτάμενοι νεαροί είναι παιδιάστικα πράγματα. Θα τον κανονίσω. Θα το δεις τώρα σύντομα. Δεν έπρεπε να το κάνουμε αυτό. Τον έπιασε εκεί που τον ήθελα. Η γλυκή ξαχτυπά τη σκληράδα. Τεχνική θανάτου. Κουνούπι σύντριψε. Τζουμαρού! Σερίφης του διαστήματος. New Channel. Cyber Rider, εντάξει, το intro δεν το συζητάμε, εντάξει, αυτό. Κάποιοι τον μπερδεύουν με το Brave Star, το Σερίφης του διαστήματος. Αλλά Σερίφης του διαστήματος, εγώ ήξερα αυτό να είναι. Έτσι, και κάποιοι το. Πάλι και σε αυτό είχαν βγάλει παιχνίδια, μόνο για Bandai και τα λοιπά, κάτι κάτι σιδερές. Που Ελλάδα δεν είχαν ποτέ. Εντάξει, Ramrod. Φοβερός, ήταν από τα αγαπημένα μου. Εγώ το intro, εντάξει. Σειρά που περιέργως ολοκληρώθηκε στην Ελλάδα, έτσι, και ήταν από τα αγαπημένα μου. Την κοπέλα πώς την έκανε, Απρίλια. Απρίλια, ναι. Έρωτα. Απρίλια. Ο Κολ και αυτό πρέπει να κάνουμε ένα επεισόδιο αποκλειστικό ολόκληρο, έχουμε πολλά να πούμε. Rider!
Super Mars, όχι η συνέχεια του Astro Boy, τέλος πάντων μια ξεχωριστή ιστορία. Κοίτα, εγώ θα πω την αμαρτία μου. Νόμιζα πάντα ότι ο Astro Boy ήταν ο Super Mars που βλέπαμε μικροί. Εμείς μόνο Super Mars μάθαμε, έτσι, Ελλάδα. Ο Τεζούκα εδώ πέρα κρύβεται από πίσω, εντάξει φαίνεται κιόλας. Αλλά είναι διαφορετικός χαρακτήρας, έτσι. Πρέπει και αυτό να είναι καταθλιπτικό. Τρεις βιντεοκασέτες. Ναι, εντάξει, καταθλιπτικό, εντάξει αυτό. Ίσως να είναι για κάθε ιαπωνικό που δείχνουμε. Υπάρχει περίπτωση να έχεις και τις δύο που βγήκαν, να μην υπήρχε τρίτη. Έχω μια εντύπωση ότι ίσως να μην βγήκε τρίτη. Εντύπωση, έτσι. Υπάρχει μία, όχι, υπάρχει νομίζω τρίτη. Τώρα μου έρχεται φλασιά που σαν να κάθεται ο Τζέτερ Μάρς στο ηλιοβασίλεμα πίσω, κάθεται κάπου. Μπορεί. Νομίζω υπάρχει άλλο ένα έχει χαθεί τελείως από τη μνήμη μου. Ναι. Έτσι. Αυτό. Πόνος, έτσι, πόνος. Ήταν με ψυχολογικά τραύματα ο ίδιος ο πρωταγωνιστής. Έτσι. Ρομπότ ήταν. Ρομπότ που θέλει να γίνει άνθρωπος και νόμιζε ότι είναι άνθρωπος και. Είναι κάτι σαν Πινόκιο. Ναι, και ο ίδιος ο δημιουργός νομίζω το Snowball. Είχε πόνο. Δεν ήταν για παιδιά. Μου φαίνεται ότι αυτό πραγματικά είναι μεγαλειώδες. Αφού τοποθετήσουμε τον ηλεκτρικό σας εγκέφαλο, είμαστε πανέτοιμοι. Σας ευχαριστώ που μου το φτιάξατε. Ήθελα να σας ευχαριστήσω, μια και είσαστε ο μεγαλύτερος επιστήμονας στο ρομπότ στον κόσμο. Τι εννοείτε? Εσείς είσαστε ο μόνος στον κόσμο που ξέρει από ηλεκτρικούς εγκεφάλους. Χαριτωμένος. Εντάξει φίλε μου, εμπρός, βάλ' τον μπροστά. Όχι, εσύ θα το κάνεις. Όχι, αυτό μοιάζει σαν τελετή καθέλκυσης πλοίου. Σου ζητώ να μου κάνεις την τιμή. Όχι, εσύ θα το κάνεις γιατί εσύ είσαι αρχηγός. Σαν γλαμάρες, γιατί δεν το βάζετε και οι δυο μαζί? Καλή ιδέα. Τότε να το κάνουμε έτσι. Ποιος είσαι εσύ? Εσύ είσαι ο Σούπερ Μάρς. Ο Σούπερ Μάρς, μικρέ. Σούπερ Μάρ. Ο Σούπερ Μάρς, είπα. Σούπερ Μάρς. Σούπερ Μάρς. Σούπερ Μάρς. Μάρς. Είναι ωραίο όνομα. Μάρς είναι το όνομα του θεού του πολέμου. Αχ, όχι. Αντιβαρυτική. Νόμιζα πως αστειευόταν. Καθηγητή Γιαμανούε, δεν φαντάζομαι να χρησιμοποιήσετε αυτό το ρομπότ για πόλεμο, Μα και βέβαια. Τι, αλήθεια το λέτε? Θα αρχίσω την εκπαίδευσή του αύριο. Θα τον μετατρέψω στο μεγαλύτερο πολεμιστή που έχει δει ποτέ ο κόσμος. Ghostbusters, εντάξει. Εγώ να σου πω την αμαρτία μου, προτιμώ τους Ghostbusters της Filmation. Με το γορίλα και τα ήταν λίγο πιο διαβατά. Όχι, εμένα δεν μ' άρεσε και γενικά Ghostbusters. Let's go, Ghostbusters!
Δεν μου άρεσε και γενικά ο Σκουμπιντού εμένα. Και μου θύμιζε πολύ Σκουμπιντού. Ήταν πολύ γκούφι, πολύ άτσαλο και τέτοιο. Να πω ότι εμένα το κινούμενο σχέδιο. Εμένα το σχέδιο. Το σχιζοφρενής δολοφόνο. Εμένα το κινούμενο σχέδιο μου άρεσε περισσότερο από τις ταινίες. Τις Real Ghostbusters. Η συγκεκριμένη ταινία είναι από την προοπτική, είναι μεταγενέστερη που βγάλανε με άλλη μεταγλώτηση τα ίδια επεισόδια που και αυτά ήταν από τα κουκουρούκου που λέγαμε. Δηλαδή ξεκίναγε πρώτο επεισόδιο 25, δεύτερο το 30 και πέμπτο το 5 ξέρω εγώ. Εντάξει, ένα από τα κορυφαία, από τα top της εποχής, είναι το παιδί της ζούγκλας, Jungle Boy Kenya. Βαρύ. Ναι. Βαρύ. Ναι, έχει βαρύ. Μέσα δηλαδή, εντάξει, κάνετε το παιδί στην Αφρική βαρύ. Για χρόνια, συναντάει εκεί έναν τύπο που τον εκπαιδεύει, γίνεται μέντορας του, ήταν αναμέσως στα χρόνια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, πέφτει και μια ατομική στο τέλος, εμφανίζονται και δεινόσαυροι εκεί πέρα και λιώνουν. Κακομοίρα, λιώνουνε σκελετός από... Μην το δείξετε στο παιδί σας. Παλεύει το φίδι με τον τυρανόσαυρο, ξεσκίζω. Και νομίζω ήταν πριν την πρώτη δημοτικού πρέπει. Ναι, ήταν πολύ τέτοιο. Αλλά πραγματικά από τα αγαπημένα. Ναι, είναι από αυτά που μισείς και λατρεύεις ταυτόχρονα. Δεν το μισώ. Εγώ δεν ξέρω. Δεν το γουστάρω, το κάνω και μπλουζάκι. Σου λέω, εμένα μου είχε αφήσει πολύ άσχημα συναισθήματα. Ναι, ήτανε, σου λέω, είναι όπως σου είπα, τα είπαμε και πριν, τα περισσότερα άνιμε ήταν δύσκολα να τα δει ένα παιδί έτσι. Αλλά μας τα δίνανε, απλώς πάρε παιδί μου να δεις κινούμενο σχέδιο, να περάσει την ώρα σου, ναι.
Εδώ Starcom. Ωραίο. Εντάξει. Δεν είναι άνιμε. Ναι, δεν είναι άνιμε. Είναι ένα... Εγώ τα παιχνίδια γουστάρω, τις φιγούρες εκεί. Εγώ δεν ήξερα τα παιχνίδια. Τα μάθησα από αυτό. Πρώτα ναι, εγώ και νομίζω ότι είχε βάλει ERT 1, ERT 2, δεν ξέρω, κάποια περίοδο τότε στην τηλεόραση. Από εκεί το ξεκίνησε. Ναι. Δεν ξέρω αν σε βιντεοκασέτα βγήκανε κιόλα. Στην τηλεόραση παίχτηκαν όλα, δεν είναι και πολλά, νομίζω 12 επεισόδια. Και είναι και από αυτά τα λίγα πάλι. Τόσα λίγα, ναι. Που δεν βγήκανε ποτέ σε DVD. Υπάρχει μόνο VHS, τέλος. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο τα στούντιο που αναλάβανε να μεταφέρουν τα κινούμενα σχέδια, αυτό το άφησαν απ' έξω. Και είναι από τα ωραία. Έχει λίγο σχέδιο σαν τους Ghostbusters, τους Αμερικανιά. Ναι. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, είχε ωραία φαντασία, με διάστημα, με περιπέτειες, εκεί το κεφάλι που βγαίνει το διαστημόπλαιο. Ωραίο. Σε θέση μάχης. Επίθεση. Αποστολή Κρόνος 2120, Όπως και εδώ πέρα, μια φορά και έναν καιρό στο διάστημα. Κλασικό και αυτό το βλέπαμε. Υπήρχαν 3 σειρές νομίζω. Ναι, και με το σώμα. Και μια φορά και έναν καιρό το σώμα, μια φορά και έναν καιρό ο άνθρωπος που ήταν με προϊστορία κτλ. Και μια φορά και έναν καιρό το διάστημα. Για μένα το διάστημα ήταν το καλύτερο. Θεωρώ. Γιατί μου άρεσε το διάστημα. Μου άρεσε το διάστημα. Ίσως μετά ήταν το σώμα. Το σώμα θα είναι σίγουρα το Βασίλειο. Δεν ξέρω. Είχε μια πολύ ωραία έξυπνη δικαιολογία, πλοκή μέσα στο σώμα που το έδειχνε. Μ' άρεσε. Και εδώ μόνο μία βιντεοκασέτα, έτσι για το να υπάρχει. Είχαν βγει σε DVD μια περίοδο. Εγώ δεν την είχα δώσει αυτή. Ναι. Okay. Είχε κυκλοφορήσει, πώς είναι με την Διαγκοστίνη που ξεκινάει και βγάζει κάποιες σειρές. Στο περίπτερο είχαν κυκλοφορήσει νομίζω και τα 3 σε DVD. Δεν τα πρόλαβα, ίσως τα αντάπαιρνα άμα βγαίναν στο σήμερα, ας πούμε, κτλ. Τα είδα πολύ αργότερα, έτσι στο ξέμπαρκο 1-2 να υπάρχουν και να λέω εντάξει. Αν και το είχα δει αρκετές φορές, δεν μου άρεσαν τα σχέδια, δεν ξέρω. Ναι, και εμένα. Και εμένα δεν μου άρεσαν, αλλά... Μια φορά και έναν καιρό. Φεύγουμε και πάλι για το απέραντο διάστημα πάνω στα φτερά του ονείρου και της πραγματικότητας. Για μια ακόμα φορά ξεπερνάμε το χρόνο και ταξιδεύουμε στο ουράνιο στερέωμα, σε έναν κόσμο που θα έρθει, σε έναν κόσμο που βρίσκεται στο μέλλον, σε έναν κόσμο φανταστικό. Γύρω μας χιλιάδες αστέρια, γαλαξίες, πλανήτες, δορυφόροι και ανάμεσά τους μικρά και μεγάλα διαστημόπλια, υπερατλαντικά σκάφη που αυλακώνουν τους ουράνιους αιθέρες και μας μεταφέρουν σε μακρινούς παράξενους αστερισμούς, σε πρωτόγνωρους αστέρινους κόσμους. Στο κάθε μας ταξίδι, μαζί με τους νεαρούς μας φίλους, Πιερό, Ψι και το ρομποτάκι Δάλα, γνωρίζουμε έναν καινούριο πλανήτη και βλέπουμε ότι τα πλάσματα που ζουν πάνω σε αυτόν διαθέτουν τις ίδιες αρετές και τα ίδια συναισθήματα με τα πλάσματα που ζουν στο σήμερα. Και ακόμα μας φωνάζουν αλήθειες που ίσως εμείς απολυσμονήσαμε. Κι όμως είναι αλήθειες γεμάτες αμέτρητη ανθρωπιά και σοφία.
Και μεγαλύτερη από όλες τις αλήθειες είναι η αγάπη. Η αγάπη και η καλοσύνη που δεν σταμάτησε ποτέ να κυβερνά το σύμπαν και όλους τους πλανήτες του. Ελάτε λοιπόν και σήμερα μαζί μας να ζήσουμε με τους νεαρούς μας ήρωες μια νέα εξωπραγματική για τα δικά μας μέτρα περιπέτεια, γεμάτη δράση, τόλμη και κίνδυνο. Λοιπόν, εδώ θα προσπαθήσουμε να προσγειωθούμε. Καλό δρόμο, φίλοι μου. Ο κόσμος εδώ μοιάζει να ζει όπως οι προγονείς μας πριν από 20.000 χρόνια. Αυτό δεν μπορώ να το κρίνω καθόλου. Περπατάμε ώρες τώρα και δεν είδαμε άνθρωπο. Αν και στην πτήση μας είχαμε εντοπίσει 2 φωτιές. Θα έλεγε κανείς ότι εδώ οι συνθήκες ζωής είναι δύσκολες. Τα παλιά χρόνια η γη δεν ήταν πυκνοκατοικημένη. Ο πληθυσμός μιας σημερινής πόλης τότε... Ακόμα για μια φορά βρισκόμαστε σε ένα πολύ παράξενο πλανήτη. Ένα πλανήτη που ο πολιτισμός του μας θυμίζει τη λίθινη εποχή που υπήρχε στη γη πριν από χιλιάδες χρόνια. Οι άνθρωποι εδώ βρίσκονται σε πρωτόγονη κατάσταση και για να επιζήσουν πρέπει να αγωνίζονται ενάντια σε άγρια και τρομακτικά θηρία. Το κρίσταλο των άστρων. Καλό. Νομίζω είχαν βγάλει και 2 από αυτά. Αυτό θυμάμαι κιόλας ότι το είχε σε τρέιλερ, σε βιντεοκασέτες που παίρνα και δεν το είχε το βιντεοκλάμπ μου. Και πηγαίνω σε ένα ξάδερφό μου και περνάμε από το βιντεοκλάμπ, πηγαίνουμε οικογενειακός, ξέρω, μαζί και εκεί το είχε και λέω θέλω αυτό να δω και δεν μου το πήρανε γιατί δεν ήθελε να πάρει άλλο ξάδερφός μου και νοικιάσαν αυτό και μετά έλεγα του πατέρα μου να πάω να γραφτούμε σε αυτό το βιντεοκλάμπ να το πάρω. Και δεν μου το έκανε και κάποια στιγμή δεν θυμάμαι πολύ μεταγενέστερα τώρα. Και είναι μια ξενέρα, νομίζω δεν ολοκληρώνεται. Νομίζω είναι σειρά που το έχουν κάνει σε ταινία και συνεχίζεται και το κρίσταλο των άστρων. Από τα διαστημικά έτσι, τα κουλτουριάρικα, Είμαι ο φύλακας και σύμβουλος του φακού και η ιστορία μου είναι τόσο μεγάλη όσο και η ιστορία του ίδιου του κόσμου. Πολύ πριν από τη δημιουργία του πλανήτη Γη υπήρχαν 2 αρχαίες και ισχυρές φυλές που οι δυνάμεις τους μπορούσαν να επηρεάσουν τη μοίρα και το μέλλον. Αυτές οι 2 φυλές ήταν η αντίθετη πόλη των στοιχειωδών δυνάμεων ύπαρξης. Η μία η προσωποποίηση του καλού και η άλλη του κακού. Ο πλανήτης Έντορ ήταν η ενσάρκωση του κακού. Η μόνη ευχαρίστηση των Ενδοριανών ήταν η καταστροφή. Το μίσος το μόνο του συναίσθημα. Στην επιδίωξη του στόχου τους για επιβολή στον γαλαξία δημιούργησαν μια διεφθαρμένη αιμοδιψή φυλή που ήταν γνωστή σαν η κυρίαρχη του Ντέλκον. Αντίθετα από τις δυνάμεις του κακού ήταν η Αρίσια. Βλέποντας το μέλλον του κόσμου, οι Αρισιανοί ήξεραν ότι παρόλη την τρομακτική δύναμη που είχαν, δεν θα μπορούσαν να αντιταχθούν στην Ενδοριανή απειλή. Έτσι έφτιαξαν το φακό. Αυτά τα παλικάρια που το φορούσαν λέγονταν Λένσμαν. Η δύναμή τους ήταν μεγάλη και στο μυαλό τους υπήρχε η κοσμική συνείδηση της Αρίσια. Αυτό οδήγησε σε μια μάχη μεταξύ του καλού και του κακού. Σε έναν πόλεμο που δεν είχε ξαναγίνει και που δεν θα ξαναγίνει ποτέ. Η δύναμη του φακού.
Και πώς θα σου φαινόταν ένας κόσμος μόνο με γυναίκες? Ωραίο, τίμιο, πολύ. Προρά του γαλαξία. Έχει και γυμνό φουλ, έτσι. Αλλά είναι πολύ τίμιο. Γιατί αυτό σου εξηγεί ότι είναι ένας κόσμος μόνο με γυναίκες. Και κάτι στο πάει σαν ότι εμφανίζεται το πρώτο Σαντάμ που άρχισε μετά. Βέβαια νομίζω ότι μας εξηγεί πως γεννιόντουσαν οι γυναίκες πριν, δεν ξέρω. Κλέβει λίγο στοιχεία και από το Robotech. Γιατί στο Robotech σου δείχνει ότι πάνω κάτω έχει και την ίδια τέτοια ομάδα, την ίδια αισθητική. Ναι. Μοιάζει πολύ. Γιατί και στο Robotech σου δείχνει ότι υπήρχαν δύο εξωγήινες φυλές που ήταν οι εχθροί. Και το ένα ήταν μόνο άντρες και το άλλο ήταν μόνο γυναίκες. Και είχε μπλεχτεί η γη στο ενδιάμεσο. 7 γυναίκες εναντίον ενός γαλαξία. Τότε που το είχα δει δεν το είχα εκτιμήσει. Πιο μεγάλος που το είδα ολόκληρο πάλι, είναι ωραίο. Γιατί θα σου άρεσε ένας τέτοιος κόσμος και να είσαι μόνο εσύ. Εντάξει, όχι, ήταν ωραίο. 7人のギャル戦士スターフロントにデビュー。暗黒の宇宙に緑なす大地がよみがえった惑星カオス。そのカオスをめぐってソルノイドとパラノイドの二大国家が広大なる宇宙で激しく戦っていた。前回通報、各員は全て第一第二デッキに集合せよ。チキショー、なかなかやるじゃん。遅くしたか。よし、作戦を開始する。ソロジャーを発進させろ。みんな噂しているわ。あなたのそばにいると生きて帰れないって。欲しけりゃくれてやら。時が砕け散る時、夢は風になる。祈り捧げるものは。ルフィ、ガンダに戻って。そうはいくか。抱きしめて。これまでか。行くぞ。俺が叩かなくちゃみんなやられちまう。無茶だわ。戦いの果てに少女たちはときめきの空を見た。ガルフォース。Τελειώσαμε, μένουν τα δικά μου. Έχω πιο μεγάλη συλλογή, Γιάννη. Εντάξει, αυτό το είπαμε. Μπορεί να είναι και το αγαπημένο μου όλων. Το Γουιντάρια, ο πρίγκιπας και η πριγκίπισσα. Καταθλιπτικό, σκοτεινό. Άλαν, κάτι δεν πάει καλά με όλα αυτά. Είσαι σίγουρος πως κάνεις το σωστό? Πρέπει να φύγεις τώρα. Ναι. Θέλω να σου δώσω κάτι και να μου υποσχεθείς ότι θα το έχεις μαζί σου πάντα. Εντάξει? Ωραία. Έχουμε πάντα εμπιστοσύνη στο δέντρο της ζωής. Κάποτε όμως πρέπει να προστατέψουμε και εμείς τον εαυτό μας. Το έφτιαξε ο πατέρας μου για μένα και είπε ότι το πνεύμα του μέσα εκεί θα με προστατεύει. Στο δίνω μόλι μου την αγάπη. Θα σε φυλάει από κάθε κακό. Σε ευχαριστώ, μα... Σε παρακαλώ, πρόσεχε. Είσαι η γυναίκα μου. Τίποτα δεν θα με εμποδίσει να έρθω πίσω σε σένα. Τίποτα. Στορκίζομαι. Δεν πρέπει να ανησυχείς, θα γυρίσω γρήγορα. Πίστεψέ με. Σ' αγαπώ. Έχε μου εμπιστοσύνη. Σ' αγαπώ. Πίστεψέ με.
Εντάξει. Θα κάνουμε ένα επεισόδιο ολόκληρο μόνο με αυτό. Εντάξει. Είναι το πρώτο που παίρνει αυτή την τιμητική. Ναι. Που θα ακολουθήσουν κι άλλα βέβαια, έτσι. Όπως επίσης στον αστερισμό της Ανδρομέδας. Άλλο αυτό. Άμα θέλεις να πεις μέσα κατάθλιψη και μαυρίλα και αλλά ταυτόχρονα ένα φανταστικός κόσμος και απίστευτη μεταγλώτηση, έτσι. Δηλαδή είχαν βάλει φωνές έτσι που σε άγγιζε. Δεν ήταν ξεχλέδες, όριμο πολύ, εντάξει. Σου είναι αυτό που ήθελες να πάρεις. Και δύσκολο. Δύσκολο να βρεθεί. Έχω ένα κακό προαίσθημα. Αισθάνομαι ότι ο εχθρός παραμονεύει. Παντού. Ο ίδιος εχθρός που ερήμωσε τον πλανήτη μου. Το Ροντόριαν. Ένας κακός εχθρός. Ένας κακός εχθρός. Ήταν ένας πόλεμος χωρίς ελπίδα. Νικηθήκαμε. Τι είναι αυτό το φως? Σαν να έπεσε ο ήλιος. Έπεσε ένα άστρο, έπεσε ένα αστέρι. Ο εχθρός χτύψε πάλι, ο εχθρός. Μα πού πήγαν, πού κρύφτηκαν όλοι τους. Νάτι. Είναι φοβερό. Η ίδια ιστορία. Το βασίλειο της Κοσμοράριας κινδυνεύει να καταστραφεί. Και το έπαιζε και η τηλεόραση. Βίντεο πρέπει να το κάνουμε. Ναι. Θα ακολουθήσεις, πρέπει. Βασικά όλα πρέπει, αλλά θα δούμε, θα βάλουμε προτεραιότητες. Τώρα πάμε, βλέπεις τα σκληροπυρηνικά, όσο πέρασε η ώρα, δηλαδή πήγαμε από τα δίδια, Λίντα ας πούμε. Εντάξει. Αυτό... Σήμα τεχνικά Τσερτσέ εδώ. Αυτό δεν ξέρω. Δεν το είχα νοικιάσει ποτέ. Ούτε εγώ. Το είδα ξαφνικά, ίσως να είναι επειδή φαίνεται για λίγο κοριτσίστικο. Έτσι, ειδικά εκείνη την εποχή τώρα δεν... Μα και το όνομα Λίντα... Ναι, δεν σκεφτόμαστε ότι επειδή κρατάει σπαθί θα είναι μάχημο και οτιδήποτε. Ναι. Το βλέπαμε σαν η κοπέλα των λουλουδιών, δεν ξέρω. Για κάποιο λόγο δεν το είχα κάνει. Και πολύ πιο μεγάλος όταν πήγα στην Κρήτη, είχε τηλεόραση στο ξενοδοχείο εκεί πέρα και είχε ένα κανάλι και εκείνη τη στιγμή είχε βάλει το Λίντα και έπαιζε. Και λέω, τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Δεν το έχω δει εγώ αυτό! Και έχω κολλήσει εκεί πέρα και κάπου έπρεπε να πάμε και μου λέει έλα ξεκόλλα και δεν μου αφήνει να κάτσω να το δω, ξέρεις. Και επειδή το είδα στη μέση προς το τέλος, δεν ξέρω σε ποιο σημείο ήταν, που γινόταν μια μάχη εκεί πέρα με τα ρομπότ, με τα τέτοια, ένας πανικός και λέω δεν πάω πουθενά. Ναι, αλλά το άφησα και είπα
Θα ψάξω να το βρω. Και όντως το βρήκα και με μεσολάβησε ο Στέλιος, να πούμε, και μου βρήκε τη βιντεοκασέτα και έχουμε και οι δύο τη Λίντα. Την έχουμε και χαιρόμαστε. Ναι. Βέβαια έχει μια ψιλοκακή μεταγλώτηση σε φάση ότι χαμηλώνανε πολύ τη μουσική και τον ήχο για να περάσουν τα ελληνικά, οπότε είναι σαν βουβό, δεν έχει, ξέρεις, εφέ και τέτοια, γιατί είχαν χαμηλώσει την ένταση. Μετά τη Λίντα έρχεται η απόλυτη σαπίλα, το είδες εσύ, έτσι. Εγώ το είχα δει μικρό. Όχι, λέω, το είδες ότι το έκανα κατευθείαν, είναι το μάτς εκεί, λες το ήδη τα χέρια. Αυτό είναι από αυτά που μου έλεγες εσύ για το μαχητές των ανέμων, είναι εγώ που έλεγα, ξέρεις, έλα. Εν τω μεταξύ έχεις δύο κασέτες που τη μία δεν ήξερα την ύπαρξή της, έτσι. Κανονικά είναι αυτό που είπαμε το Volta, είναι μια μισή ώρα ταινία που την έχω χωρίσει σε δύο μέρη. Έτσι. Ίσως να είναι και λίγο παραπάνω και γι' αυτό το χωρίσαν σε βιντεοκασέτα. Δεν είναι για παιδιά. Ο Λόκο Σούπερμαν. Λόκο Σούπερμαν. Και εδώ πέρα το βγάζεις και σκέτο ο Σούπερμαν. Και λες αυτός δεν είναι ο Σούπερμαν με τα πράσινα μαλλιά. Είναι ο Έσπαρ. Εν τω μεταξύ, τότε είχα καταλάβει ότι ξέρεις κάτι, η ΕΣΠΑΡ ήταν μια φανταστική ονομασία του κινούμενου σχεδίου. Αλλά οι ΕΣΠΑΡ όντως ονομάζουν, έχουν ονομάσει αυτούς με τις τηλεπαθητικές τέτοιες ικανότητες. Οπότε, όντως, ΕΣΠΑΡ λέγονται αυτοί. Φοβερό. Πάντως η ίδια διάθεση ήταν από τη Video City International και αυτό και αυτό. Που το ένα είναι με υπότιτλους. Και είναι ολόκληρο. Έτσι, το άλλο, η μεταγλώτηση βγήκε σε δύο μέρη. Εν τω μεταξύ, μια περίοδο που ήταν όταν είχαν κυκλοφορήσει στα βίντεο κλαμπ τα DVD και είχαν αποσυρθεί οι βιντεοκασέτες, ξαφνικά σε ένα βίντεο κλαμπ Blue, το κλασικό το βίντεο Blue με τα ερωτικά, στον Παντορόχο. Αλλά εντάξει, στην αρχή νομίζω κάποιοι λέγανε ότι είχε μόνο ερωτικά, αλλά ήταν κανονικό βίντεο κλαμπ, παίρναμε τα πάντα εκεί πέρα. Ξαφνικά έβγαλε βιντεοκασέτες έτσι από το πουθενά για ενοικίαση και ξαφνικά βγάζει το δεύτερο μέρος από το τέτοιο. Ναι, και το νίκιασα, ας πούμε, και το έγραψα σε βιντεοκασέτα. Και έχω το δεύτερο μέρος αντιγραμμένο και έψαχνα το πρώτο και το δεύτερο, ας πούμε, σε γνήσια κασέτα, έτσι. Άρρωστο. Ναι, δεν το βλέπουν τα παιδιά, δεν το βλέπουν. Με τίποτα. Εγώ το είδα πρώτη δημοτικού μου, είχα μείνει παγωτό, έτσι, δηλαδή. Τι βλέπω, δηλαδή, έκλεινα και τα μάτια μου σε κάτι φάση. Πολύ γυμνό, πολύ αίμα, πολύ, αλλά ωραίο. Ναι, όχι. Ωραίο.
για το σήμερα, για να το δεις μεγάλος, είναι ωραίο. Έχει το βάθος. Μου είχε κολλήσει με τον αδερφό μου, γιατί πάντα με τον αδερφό μου τα βλέπω αυτά, που πηγαίνει και τον βρίσκει, αυτός είχε αποσυρθεί, ξέρεις, ήταν σε τέτοια και του λέγε εσύ είσαι ο έσπαρο, πώς το λένε, που είχε κάνει τον πόλεμο και λέει όχι, εγώ είμαι απλά ένας βοσκός, είμαι ένα ντροπαλό παιδί. Και είχαμε μετά με τον αδερφό μου και λέγαμε σε κάθε φάση είμαι ένα ντροπαλό παιδί. Λοκ, χρειάζομαι τη βοήθειά σου, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό το Millennium? Τι σχεδιάζει να κάνει η Λεδικάν? Πρέπει να μάθω. Κάποιος σαν εσένα, Λοκ, θα κάτσει και θα είναι το εργαλείο της Λεδικάν για πάντα? Εσύ θα δοκιμάσεις να με κάνεις με το δικό σου τρόπο, δικό σου εργαλείο. Ανοησίες! Πώς μπορεί ένας καλός πολεμιστής σαν εσένα να μιλάει έτσι? Δεν είμαι πολεμιστής. Είμαι ένα παιδί. Ένα ντροπαλό παιδί. Εδώ νομίζω αυτά, επειδή εγώ δεν τα έχω δει, τα έχεις δώσει, είχαμε κάνει, δεν θυμάμαι ανταλλαγή, κάτι που έχεις δώσει είναι δικά σου ουσιαστικά. Δεν τα έχω δει, οπότε δεν έχω. Τα κλαίω, ξέρεις. Μάκρον και επίθεση του Ποσειδώνα. Ας αυτό, να πούμε αυτό. Αυτό είναι γκέτα. Να. Είναι το Γκέτα Dragoon. Αφού τέλειωσε το Γκέτα Robot, συνεχίσανε οι δύο νομίζω, είναι οι ίδιοι οι πρωταγωνιστές, εκτός τον Χοντρούλη που πέθανε και τον διαδέχτηκε ένας άλλος Χοντρούλης. Ο Καρμπόν, ξέρω εγώ. Και είναι, δεν ήξερα κι εγώ την ύπαρξή του για κάποια χρόνια. Ξαφνικά εμφανίστηκε. Ήταν και δύσκολο VHS. Ναι. Νομίζω βγήκανε μόνο 2 VHS, την οποία τη δεύτερη δεν την έχω δει ποτέ σε εικόνα. Είχε παίξει σε ένα κανάλι άκυρο, TV Magic ή TV Πειραιάς. Μία φορά το είδα έτσι στο πουθενά και λέω τι είναι αυτό, ξέρω εγώ. Βγάλανε επόμενο γκέτα και τέλος, δεν το ξανάδα ποτέ. Βρήκα αυτή την βιντεοκασέτα και μετά μου την τσίπησε στους τέλους, κατάλαβες. Γιατί και εγώ στη ψυχοσύνδεσή μου δεν σύγκρινα το Γκέτα Dragon με το Γκέτα Robot. Θεωρούσα ότι ήταν υποδεέστερο. Και σαν εμφάνιση και σαν κινούμενο σχέδιο, οπότε χαλάρης. Καλή ανταλλαγή. Το είχα δει, είναι από τα βαρετά με ρομπότ. Είναι, ξέρεις, είναι, πώς να το πω, κονσέρβα. Βγάλαμε άλλο ένα με ρομπότ που θα παλέψει με τους τέτοιους και είχε μια ψιλοβαρετή, ταυτόχρονα μελαγχολική, δηλαδή πεθαίνει ο πατέρας του πιτσιρικά και τον μπαίνουν, πώς το λένε, κόλλησα, όταν είσαι ορφανός. Τον υιοθετούν. Τον υιοθετούν από την εταιρεία του πατέρα του, που εκεί πέρα βλέπει ότι ο πατέρας του ασχολούταν με super robot, την κατασκευή κτλ. Οπότε γίνεται σαν πιλότος, αλλά νομίζω δεν ήταν πιλότος, ήταν μέσα στο πλήρωμα, αλλά το οδηγούσε άλλο, ήταν ένα ψιλομπέρδεμα, ήταν κονσέρβα, ας πούμε, θέλαν να βγάλουν, γι' αυτό δεν μ' άρεσε. Ένα του σωρού, ξέρω. Πάντως. Πέρσι έχασε τη μητέρα του και τώρα. Θα μείνεις μαζί μας, Νέιθαν. Δεν μπορεί να είναι έτσι. Είναι ένα
κακό όνειρο. Νέιθαν! Πρώτα η μαμά μου, τώρα ο μπαμπάς μου. Είναι πολύ άδικο. Είμαι μόνος. Ποιος θα με προσέχει? Δεν έχω οικογένεια. Έχεις εμένα, Νέιθαν. Ο πατέρας σου μου ανέθεσε να σε προσέχω. Τι εννοείς? Θα σου εξηγήσω, αφού πρώτα διώξω αυτούς εδώ. Θα σου πω τα πάντα. Ο Darkstar δεν πήρε αυτό που ήθελε από τον πατέρα σου και τώρα στέλνει αυτούς για να πάρουν εσένα. Νέιθαν, στάσου πίσω μου. Ποια είναι αυτά τα τέρατα? Ποιος είναι ο Darkstar? Αργότερα, Νέιθαν. Έλα, Νέιθαν, πάμε. Ό,τι και να είσαι, σίγουρα τους περιποιήθηκες καλά. Πες το αμάξι, γρήγορα. Συναγερμός. Εχθρικά μαχητικά σκάφη πλησιάζουν. Η εχθρική αρμάδα είναι τώρα σε απόσταση βολής. Προσοχή, όλοι οι μαχητές στις θέσεις τους. Η ομάδα 1 έτοιμη. Προσδεθείτε. Προσοχή, ο συναγερμός δεν είναι άσκηση. Κατέβασε μας, Γιούκο. Προσοχή. Τα εχθρικά πλησιάζουν. Κάντε γρήγορα. Πάντως εδώ βλέπω κοινό βίντεο και αυτό το τόξο μου θυμίζει... Διαφημίσεις, ναι. Όταν είναι και λίγο κοντινά, έτσι είναι το κλασικό το τόξο. Μάκρον 1. Δυσκολάκι. Ναι, δυσκολάκι μου μπορεί να είναι μέτριο σαν παιδικό, αλλά οκ. Ήταν από αυτά που τώρα και εγώ στα Super Robot και δεν είδε. 3 τρίτον έχουμε εδώ πέρα, νομίζω 3 έχουν. Ναι, συμπληρωμένη συλλογή. Ναι, πράγμα για τα 3, δεν ξέρω να κάνω. Καλό, αλλά όχι κάτι αγαπημένο. Ναι, βλέπω. Ωραίο σχέδιο, καλή πλοκή, αλλά δεν ξέρω, για κάποιον λόγο δεν γινόταν. Και εγώ δεν τρελαινόμουν, να σου πω την αλήθεια. Πέρασε πολύ αδιάφορο, κάτι δεν είχε. Δεν είχε αυτή τη μαγεία που είχαν. Δεν είχε το ανώμαλο και το σκοτεινό. Μπορεί να ήταν αρκετά, αλλά δεν ήταν ούτε τόσο παιδικό όσο κάποια άλλα που είπαμε ότι είναι όντως για παιδιά. Προσπαθούσε, αλλά έμεινε στην προσπάθεια, δεν ξέρω. Ναι, πρέπει να το ξαναδούμε. Πρέπει να... Και έχω χρόνια και εγώ να το δω. Αυτό. Πρέπει να το... Go, go!
Toriton, go, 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 Toriton. Ποτέ δεν θα συγχωρήσω τους Ποσειδώνες. Κατέστρεψαν όλα όσα μου ήταν αγαπητά. Φαρμάκωσαν τη ζωή μου. Σκότωσαν τον Πρωτέα, τον Μάγια, τον Μπούλ. Φυσικά όλοι αυτοί θα ζουν πάντα μέσα στην καρδιά μου. Δεν θα τους ξεχάσω ποτέ. Αλλά να χρησιμοποιούν την εικόνα τους σαν παγίδα, δεν θα τους το συγχωρήσω ποτέ αυτό. Θέλουν να καταστρέψουν ακόμα και τις αναμνήσεις μας. Γιατί? Με αυτόν τον τρόπο πολεμάνε, Πίπη. Είναι οι μεγάλοι μας εχθροί, εχθροί θανάσιμοι. Το μέλλον θα είναι γεμάτο κινδύνους για μας. Αλλά τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Πρέπει να συνεχίσουμε τον δρόμο μας. Πρέπει να πάμε στον Ατλαντικό. Πρέπει να το ξαναδούμε μήπως μας αλλάξει γνώμη. Γιατί ξέρεις, το έχουμε πάθει. Για Τζέζο είπαμε και πριν, είχες και εσύ μια. Έχω εγώ εδώ τη συγκεκριμένη βιντεοκασέτα. Εντάξει, είπαμε. Αυτό γράφει Τζέζο όμως, έτσι. Είναι από την ίδια, από τη Master Home Video ήταν και το άλλο. Στο λεπτάκι, νομίζω ότι όχι είναι άλλη. Εδώ είναι η NASA. NASA. Οκ. Εντάξει. Τζέζο θέλουμε ολόκληρο επεισόδιο, το αφήνουμε έτσι απλά. Πρέπει να κάνουμε και με παιχνίδια και φιγούρες και με κόμιξ, είναι μεγάλο. Captain Harlock. Άλλη κατάθλιψη. Άλλο βαρύ. Και τα 4. 4 δεν ήταν. Ναι. Η ταινία και τα... Ναι. Ο Captain Harlock στο Arcadia. Να πούμε τώρα... Captain Harlock, εντάξει, διαχρονικός, αλλά ήταν σκληρό, ήταν και δυσνόητο. Πώς τα θέλει. Την τότε εποχή για μένα ήταν δυσνόητο ο Captain Harlock. Το έχω δει πρόσφατα, είναι καλό, έχει βαθιά νοήματα. Αντάση, μου φαίνεται ότι οι άνθρωποι που ζουν σε αυτόν τον πλανήτη είναι τόσο άκαρδοι και απογαυνωμένοι που δεν πρόκειται να έρθουν στα συγκαλά τους αν δεν φτάσουν στο χείλος της καταστροφής. Και ο πατέρας τα ίδια έλεγε. Βλέπεις, η ανθρωπότητα είναι βολεμένη σε αυτή τη μικρή γη και δεν υπάρχει πια ψυχή τόσο γενναία που να τολμήσει να βγει έξω στο άγριο απότερο διάστημα. Το μόνο που κάνουν είναι να κλείνονται στο ηλιακό σύστημα και να μαζεύουν αγαθά από τους άλλους πλανήτες. Οι άνθρωποι σήμερα δεν αναλαμβάνουν καμία ευθύνη και ενδιαφέρονται μόνο για make-up, ψηλά τακούνια και κάτι τέτοια. Τι θα συνέβαινε αν κάποια πλάσματα υψηλού πολιτισμού, γεμάτα τόλμη και άγρια ζωτικότητα, έρχονταν από το μακρινό διάστημα. Δεν θα είχαν καμιά ελπίδα σωτηρίας. Κοίτα τη σημαία. Μην νομίζεις ότι μένει δίχως καμιά δραστηριότητα. Ανακαλύφθηκε ότι το μαύρο αντικείμενο αναμεταδίδει συνεχώς ραδιοσύματα με άπειρη ακτίνα. Λέγεται κύμα διάστασης. Με άπειρη ακτίνα. Κύμα διάστασης. Είμαι σίγουρος ότι οδηγεί κάποιον από μακριά. Θα πρέπει να ετοιμάζονται να κάνουν επιδρομή στη γη. Ίσως είναι η Μαζόουμ. Ποιος είναι εκεί? Και να πούμε ότι αυτό με αυτό δεν έχει καμία σχέση. Έτσι, δηλαδή είναι σαν remake. Εδώ πέρα υποτίθεται οι εχθροί ήταν γυναίκες, εδώ πέρα είναι άντρες. Αλλά είναι πάλι από το ίδιο σύμπαν, σαν ότι ξέρεις κάτι σταμάτησε αυτό και μετά είπαμε να το ξανακάνουμε με λίγο διαφορετικό σκεπτικό. Θεωρώ ότι το Arcadia είναι πιο ωραίο από αυτό. Και αυτό είναι σαν prequel από αυτό. Δηλαδή είναι χρόνια πριν από αυτό. Εδώ ο Captain Harlock έχει εδραιωθεί. Θα συμφωνήσω, ναι. Και είναι και καλύτερο το σχέδιο σε αυτό. Ναι. Και από ό,τι σου είπα νομίζω ότι είναι μεταγενέστερο. Είναι πρώτα υπήρχε αυτό και μετά αυτό. Ωραίο, ό,τι και να πει. Και έχει φοβερές ατάκες. Είχε ειδικά στο τέλος που τελείωνε. Να το βάλουμε σε βίντεο γιατί δεν θυμάμαι. Το βίντεο!
Προσοχή προς όλους τους κάτοικους της γης. Οι επαναστάτες φύγανε. Ας συνεχίσουμε όλοι μας λοιπόν τη σκληρή δουλειά για να φτιάξουμε ένα παράδεισο στη γη με τη συνεργασία του Άρχοντα Ηλούμινους και να είστε... Φτωχοί ανόητοι, χορέψτε όσο θέλετε στο μικρό κόσμο του πνευματικού υποβιβασμού σας. Ο κόσμος ο δικός μας είναι ολόκληρο το σύμπαν. Τα ατέλειωτα σύνορα του διαστήματος. Κάτω από αυτή τη σημαία θα ζήσουμε αναζητώντας την απόλυτη ελευθερία. Οκ. Και το τελευταίο της συλλογής μας, η Λίμνη των Κύκνων. Εντάξει, ωραίο. Να πω, γιατί θα το ξεχάσω, ότι ψάχνω πάρα πολύ αν κάποιος το έχει και το πουλάει, το δίνει, το... Ανταλλάζει. Το χαρίζει. Το χαρίζει, καλά. Ποτέ. Πώς λέγεται, τους... να αριστερά κορίτσια εγώ. 12 μήνες. Πάλι κύκνοι, 10 κύκνοι. Πώς λέγονταν. Ναι, μπορεί να ήταν και 12. 12 κύκνοι. Τέλος πάντων, ή 12 κύκνοι ή 10 κύκνοι, κάπως έτσι, παιδιά, δεν θυμάμαι, τώρα κολλήσαμε. Είναι τέλος πάντων το κοριτσάκι που έχει πολλά αδέρφια και γίνονται κύκνοι και πρέπει να ράβει κάθε χρόνο να ράψει ένα... Καταπληκτικό κιόλας. Ναι, δεν το έχω, το θέλω αυτό. Το θυμάμαι μικρός. Τώρα που ήρθε η Άνοιξη. Όχι, όχι, δεν μπορώ να σας χάσω πάλι. Πείτε μου, δεν υπάρχει τρόπος να σας ελευθερώσω από τα μάγια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να πλέξεις 6 πουκάμισα χωρίς να προφέρεις ούτε μία λέξη για 6 ολόκληρα χρόνια. Να τα πλέξεις μόνη σου. Θα πρέπει να κόψεις εκατομμύρια τσουκνίδες, να τις πατήσεις και να τις φτιάξεις νήμα. Θα το κάνω. Αλλά πρόσεξε, αν έστω και μια λέξη βγει από τα χείλη σου σε αυτά τα 6 χρόνια, εμείς θα πεθάνουμε την ίδια στιγμή. Δεν μπορούμε να την αφήσουμε να το κάνει. Είναι πάρα πολύ μεγάλη θυσία για τη μικρή μας Ελίζα. Αφού το είπα, θα το κάνω. Ο ήλιος ανατέλει. Αντίο, Ελίζα. Στο καλό, αδελφάκια μου. Αντίο. Θα ξανασυναντηθούμε σύντομα. Ναι, σίγουρα. Στο καλό, αγαπημένη μου. Είμαι τόσο δυστυχισμένη. Έφυγαν, Ελίζα. Θα τους ελευθερώσω με κάθε θυσία από τα μάγια. Τους αγαπάω τόσο πολύ, τόσο πολύ. Αλλά οι τσουκνίδες τσιμπάνε. Θα σου πληγώσουν τα χέρια. Τα χέρια σου είναι τόσο απαλά. Όμως ακόμα και μια σταγόνα έχει δύναμη. Κοιτάξτε. Βλέπετε, αν συνεχίσω με την ίδια υπομονή όπως το νερό που πέφτει, θα μπορέσω να κάνω τα πάντα για να σώσω τα αδέρφια μου. Τα πάντα. Αν πεις έστω και μια λέξη, τα αδέλφια σου θα πεθάνουνε. Θα προσέχω. Ολομόναχοι όπως είμαι, με ποιον να μιλήσω. Τώρα ναι, μα τα αδέλφια σου θα γυρίσουν πίσω το χειμώνα και θα αρχίσουν να σου μιλάνε. Σίγουρα. Γι' αυτό το χειμώνα θα πάω κάπου μακριά. Να μην τους βλέπω, να ζήσω τελείως μοναχή μου. Αν και λυπάμαι που θα μείνω μόνη μου για 6 χρόνια. Δεν φοβάμαι όμως, γιατί ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πιστεύεις τα αλήθεια ότι θα τα καταφέρεις, Ελίζα? Ω ναι, είμαι σίγουρη. Δεν θα ξαναμιλήσω ούτε μια φορά για 6 ολόκληρα χρόνια. Ούτε μια λέξη δεν θα βγει από τα χείλη μου όσο χρειάζεται για να ελευθερώσω τα αδέρφια μου από τα φοβερά αυτά μάγια. Και τώρα, στο καλό. Στο καλό, φωνή μου. Στο καλό. Στο καλό. Πιο καλό είναι με αυτό. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ. Όχι, εμένα μου άρεσε το άλλο. Γιατί ξέρεις, η Λίμνη και είχε πάρει και όρκο να μην μιλάει. Ναι. Και στο τέλος πήγαν να την κάψουν για μάγισσα. Αυτό ήταν σκληρό. Ενώ αυτό, παρόλο που είναι σοβαρό,
είναι κι ένα αυτό. Σου πετάει και τα σκιουράκια που ήταν τα παιχνιδιάρικα, το μπεμπέ. Αλλά ταυτόχρονα ήταν και σκληρή σαν ιστορία. Αλλά είναι καθαρά για παιδιά είναι τον κύκλο, έτσι. Ενώ το άλλο, η 10 κύκνη όπως λέγεται, είναι για πιο μεγάλους. Παρόλο που το σχέδιο σε προειδεάζει ότι είναι μπεμπέ, δεν είναι. Δεν είναι. Δημιουργείται αυτά τα ψυχολογικά πράγματα, ωραία το συμβαίνει. Μην τότε. Ωραία. Κύκνο μεταμορφώθηκε σε πεντάμορφη κοπέλα. Το δάσος είναι μαγεμένο. Να γυρίσουμε πίσω γρήγορα. Μη φοβάσαι. Μην ξεχνάς, ο πρίγκιπας είναι κοντά μας. Ξέρεις το όνομά μου. Και εσύ ποια είσαι και γιατί είχες μεταμορφωθεί σε κύκνο? Είμαι η πριγκίπισσα Οντέτ. Οντέτ, είσαι στα αλήθεια ανθρώπινο πλάσμα ή κύκνος? Πες μου, τι από τα δύο? Είμαι ανθρώπινο πλάσμα σαν και σένα. Όμως ένας απέσιος μάγος με μεταμορφώνει σε κύκνο. Απέσιος μάγος? Ναι. Την ημέρα γίνομαι κύκνος και σαν σκοτεινιάζει ξαναπαίρνω ανθρώπινη μορφή. Δηλαδή αυτός που μεταμόρφωσε τον Άντολφ σε πέτρα είναι... Ο απέσιος μάγος Ρόθμπαρτ. Ο Ρόθμπαρτ. Δεν είδες μια παράξενη κουκουβάγια στο δάσος? Ναι, είδα μια κουκουβάγια. Ήταν ο μάγος Ρόθμπαρτ, το κακό πνεύμα του δάσους. Το κακό πνεύμα? Πρέπει να φύγεις γρήγορα, πρίγκιπα Σίγκφριντ. Ο Ρόθμπαρτ μπορεί να μας παρακολουθεί ακόμη και τώρα. Δηλαδή αυτό το κάστρο είναι του Ρόθμπαρτ? Κοίτα, το κάστρο του κακού μάγου. Ελπίζω να μην πάθει τίποτα ο πρίγκιπάς μου. Θα πάω αμέσως να βρω αυτό το μάγο. Περίμενε, σε παρακαλώ. Άσε με, πρέπει να τον βρω για να λύσει τα μάγια του Άντολφ. Όχι, κανένας κοινός άνθρωπος δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα μαζί του. Κανένας? Γιατί το λες αυτό? Χρόνια αγωνιζόμαστε εναντίον του. Και αυτός κατέστρεψε τη χώρα μου. Τι? Κατέστρεψε τη χώρα σου? Αυτές ήταν λοιπόν οι συλλογές μας από άνιμε, καρτούν, παιδικά. Υπάρχουν και άλλα αξιόλογα που δεν έχουμε. Μας λέγουν στους κύκνους, κάποια άλλα ας πούμε. Αλλά σε μεταγενέστερο επεισόδιο θα τα αναλύσουμε λίγο παραπάνω. Όπως πρέπει να πούμε... Να τα παρουσιάσουμε. Και όπως θα ήθελα να κάνουμε και μια ανάλυση σε κινούμενα σχέδια που βλέπαμε μόνο στην τηλεόραση και δεν βγήκαν ποτέ σε βιντεοκασέτες. Μέσα. Αλλά εννοείται και όποιος θέλει από κάτω σε σχόλια να μας στείλει φωτογραφίες, υλικό από τη δικιά του ας πούμε συλλογή. Ναι. Εμείς γουστάρουμε να βλέπουμε. Αυτό είναι που μας γιατί άρεσε. αυτό ήταν μια αναπόλυση μέσα από τις βιντεοκασέτες που μαζεύουμε σε συλλογή μέσα από αυτό, γιατί δεν τα ξέρουμε και όλα. Θα υπάρχουν σίγουρα βιντεοκασέτες με παιδικά που δεν τις ξέρουμε και με την ύπαρξή τους ας πούμε. Οπότε αν κάποιος φίλος θέλει να το μοιραστεί μαζί μας, ευχαρίστως, ή να κάνουμε και επεισόδιο και μαζί να μας παρουσιάσει. Σίγουρα, είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Ο Γιάννης δυστυχώς την πάτησε γιατί θα μείνει εδώ αυτό. Δεν πρόλαβα να σου πάρω το λόγο το σούπερ για αυτό το πήρα, γιατί ξέρει τι κάνει. Οπότε παιδιά, σας αποχαιρετάμε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά.